1,7% το τρίτο τρίμηνο του 2015 και κατά 0,8% το τέταρτο τρίμηνο του 2015, οδηγώντας την ελληνική οικονομία σε μικρή ύφεση της τάξης του 0,2% για το σύνολο του 2015. Προδιοριστικοί παράγοντες αυτής της υποτροπής ήταν η πολιτική αστάθεια από το τέλος του 2014, οι ατελέσφορες διαπραγματεύσεις με τους δανειστές και αναζωοποίηση της αβεβαιότητας το πρώτο εξάμηνο του 2015, που οδήγησαν σε μεγάλη εκροή καταθέσεων, η τραπεζική αργία και η επιβολή περιορισμών στις τραπεζικές συναλλαγές και στην κίνηση κεφαλαίων, οι οποίες κατάφεραν μεν να ανασχέσουν την εκροή καταθέσεων, αλλά επέδρασαν αρνητικά στη χρηματοδότηση της οικονομίας, καθώς και τα νέα μέτρα δημοσιονομικής προσαρμογής που ελήφθησαν στο πλαίσιο της νέας συμφωνίας χρηματοδοτικής διευκόλυνσης, τα οποία κρίθηκαν αναγκαία προκειμένου να επιτευχθούν οι αναθεωρημένοι δημοσιονομικοί στόχοι. Οι αντοχές της ελληνικής οικονομίας και του εγχώριου τραπεζικού συστήματος δοκιμάστηκαν. Η οικονομία όμως προέβαλε ισχυρές αντιστάσεις, με αποτέλεσμα οι αρνητικές επιπτώσεις να είναι σημαντικά οικειότερες σε σχέση με τις αναμενόμενες το καλοκαίρι του 2015. Θυμίζω ότι τότε, στο προσχέδιο του προϋπολογισμού το 2016, για το 2016, υπήρχε πρόβλεψη για υποχώρηση του ΑΕΠ το 2015 κατά 2,3%. Σε αυτό συνέβαλαν η βαθμιαία αποκατάσταση του κλίματος εμπιστοσύνης μετά τη συμφωνία της 12ης Ιουλίου του 2015, οπότε και ανακόπηκε η δυσμενής και αβέβαιη πορεία της οικονομίας, οι ποιότερες του αναμενόμενου επιπτώσεις στην οικονομία από τους περιορισμούς στην κίνηση κεφαλαίων εξαιτίας της ταχείας χαλάρωσης των περιορισμών, η σημαντική άνοδος της τουριστικής κίνησης, η μεγάλη μείωση της τιμής του πετρελαίου, καθώς και η επιτυχής ολοκλήρωση της ανακεφαλαιοποίησης των ελληνικών τραπεζών με αυξημένη ιδιωτική συμμετοχή. Παρά τη μικρότερη, σχετικά με τις αρχικές προβλέψεις συρρίκνωσης της οικονομικής δραστηριότητας, η μέχρι τώρα πορεία αρκετών μακροοικονομικών δικτών παρουσιάζει μεικτή εικόνα. Ειδικότερα, η βιομηχανική παραγωγή κινήθηκε ικανοποιητικά από τον Αύγουστο του 2015 και μετά, με αποτέλεσμα να παρουσιάσει άνοδο της τάξης του 0,7% το 2015, έναντι πτώσης της τάξης του 1,9% το 2014. Η τάση αυτή αντιστράφηκε πρόσφατα, καθώς η βιομηχανική παραγωγή υποχώρησε κατά 2,4% σε ετήσια βάση το Φεβρουάριο και κατά 4% το Μάρτιο του 2016. Ο δείκτης όγκου λιανικών πωλήσεων υποχώρησε το 2015